Γεια σου. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για την πρωτεΐνη και το ρόφημα. Τι διαφορές έχουν. Μείνε μαζί μου για να τα αναλύσουμε μαζί. Ένα ρόφημα της Herbalife, για παράδειγμα, περιέχει μέσα 25 γραμμάρια πρωτεΐνης, έχει όλα τα μέταλλα, τα ιχνοστοιχεία, τους υδατάνθρακες και τα λιπαρά οξέα που χρειάζεται ο οργανισμός για να λειτουργήσει ομαλά και σωστά. Σε αντίθεση, η πρωτεΐνη, που εξαρτάται ποια εταιρεία θα πάρεις και τι έχει μέσα, περιέχει σίγουρα πρωτεΐνη για θρέψη του μη. Υπάρχουν πρωτεΐνες, για παράδειγμα όγκου, που μπορεί να περιέχουν και ζάχαρη και άλλα γλυκαντικά, τα οποία δεν θα έλεγα ότι είναι και τόσο υγιεινά για τον οργανισμό μας. Το ρόφημα της Herbalife είναι υποκατάστατο γεύματος, που σημαίνει ότι είναι φαγητό κανονικό, ενώ όποια πρωτεΐνη της αγοράς χρησιμεύει καθαρά για μυϊκή ανάπτυξη και για γυμναστηριακούς σκοπούς γενικότερα. Το ρόφημα μπορεί να σε βοηθήσει είτε να έχεις ενέργεια για σένα που δεν θέλεις να δυνατήσεις, ή μπορεί να σε βοηθήσει στο να πάρεις κιλά, μπορεί να σε βοηθήσει στο να διατηρήσεις κιλά, γιατί απλά είναι μια κυταρική διατροφή, η οποία είναι απορροφήσιμη από τον οργανισμό κατά 99%. Οπότε έχει διαφορά με μια πρωτεΐνη της αγοράς, οποιαδήποτε και αν είναι αυτή. Το ένα είναι φαγητό με πλήρη μέταλλα, ιχνοστοιχεία και μικροθρεπτικά συστατικά που χρειάζεται ο οργανισμός, και η άλλη είναι μια πρωτεΐνη της αγοράς, η οποία θα σε βοηθήσει στο να χτίσεις πολύ πιθανόν τη μυϊκή σου μάζα, αν είναι πρωτεΐνη όγκου, αλλά δεν σε καλύπτει γενικότερα. Αν έχεις άλλη άποψη, θα χαρώ να μου γράψεις στα σχόλια, να το συζητήσουμε. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και ακολούθησέ με, γιατί έχω και άλλα τέτοια.